Νοσοκομείο Ανδρέας Συγκρός. Λήψη 17η. 11 Φεβρουαρίου 2016. Ιφηγένεια, πάμε! Ιφηγένεια Γρήβα. Τα μάτια σου δεν κλαίνε, έχουν τρόπο και μου λένε για τον πόνο που πονούν, με ένα βλέμμα λυπημένο, πρωινό συνεφιασμένο, για την άνοιξη ρωτούν την. Ιφηγένεια, πραγματικά με συγχωρείς, τι κάνεις αυτή τη στιγμή? Βλέπω το άλμπουμ από τη δράση επισκεπτήριο του Εθνικού Θεάτρου. Έχουμε δώσει 266 παραστάσεις, δεν είναι και λίγες, Να, εδώ ο Ανδρέας Συγκρός, η πρώτη μας παράσταση. Κωνσταντοπούλιο. Ευαγγελισμός. Έχουμε γράψει ένα γράμμα στον ασθενή και η κοινωνική υπηρεσία τον μοιράζει σε κάθε έναν από αυτούς ξεχωριστά. Αποφασίσαμε μαζί ότι θα παίζουμε μόνο σε ενήλικες. Προϋπόθεση βέβαια είναι να το ζητάει ο ίδιος ο ασθενής, να το θέλει ο ίδιος. Και έτσι πηγαίνουμε μέσα στο θάλαμο και παίζουμε γύρω από το κρεβάτι του. Θέλουμε να είναι προσωπική εμπειρία, να βλέπουμε τα μάτια του. Να. Τι? Εδώ είναι το Σισμανόγλιο. Κοίτα τη θέα από τα παράθυρα. Και εδώ ένα δύσκολο νοσοκομείο. Το κέντρο αποκατάστασης αναπήρων στο Ήλιο. Όμορφα όμως. Σωτηρία. Άγιος Σάββας. Θυμάσαι το βλέμμα στα μάτια του? Δεν το πιστεύουμε όταν μπήκαμε. Το δωμάτιο ήταν γεμάτο φως και ήταν από τον ίδιο. Μας περίμενε με ανυπομονησία. Όταν μπήκαμε και του είπαμε ότι έχουμε 6 ιστορίες, αυτός χωρίς δεύτερη σκέψη είπε: θέλω το όνειρο, παιδιά, το όνειρο. Στους τοίχους είχε κολλήσει αστεράκια και πλανήτες. Τα ίδια ακριβώς είχα κολλήσει κι εγώ στο παιδικό μου δωμάτιο. Το σκηνικό ήταν έτοιμο. Στο τέλος, θυμάσαι το χαμογελό του? Ιφηγένεια, Ναι. θυμάσαι αυτό που ευχήθηκε στον επόμενο θεατή? Θυμάσαι εσύ? Το θυμάμαι, ναι. Α. Να τα καταφέρεις. Να τα καταφέρεις κι ας μην είναι πια κανείς να σε περιμένει. Κι ας μην έχεις πια τη δύναμη να μαζέψεις κι άλλα λουλούδια αυτήν την άνοιξη. Παραγεμάτος πόνο, να αναπνέεις τις μυρωδιές και τα αρώματα, να πέφτεις από τα χρώματα στα χρώματα, να πέφτεις. Να τα καταφέρεις. Να τα καταφέρεις. Κι ας μην είναι πια κανείς για να σε επενέσει.